Γεια σας και καλώς ήρθατε στο part 2. Λοιπόν, στο σημερινό part θα μαζέψουμε λίγη πέτρα και αυτά πάνω κάτω. Τι? Ναι, εγώ το έχω κάνει αυτό. Anyway, σκάσουμε λίγο. Μάζεψε λίγη πέτρα. Πόση πέτρα? Αρκετή πέτρα. Αν εμείς θα μαζέψουμε 64, όχι, θα μαζέψουμε όσο δεξιαξίνα, γιατί έτοιμη να σπάσει είναι. Παμ, έσπασε. Όχι, νυχτώνει, μην πεις ότι νυχτώνει τώρα. Εντάξει, 24 πέτρες νομίζω μας φτάνουν λιγάκι. Έχουμε και στον μπαούλο νομίζω πέτρες, να έχουμε. Τις μάζεψα off camera. Μάζεψα και λίγες μπριζόλες, τις έψησα. 2 βέλη τα πήρα από το σκελετό. Και αυτά τα 3 iron θα δούμε στη συνέχεια σε άλλα part πώς να τα φτιάχνουμε αυτά τα iron. Και έβγαμε και το τόξο νομίζω. Και αυτό το πράγμα το οποίο λέτε οι περισσότεροι, μα τι είναι αυτό το πράγμα? Λοιπόν, αυτό το πράγμα φτιάχνει μόνο πράγματα από πέτρα. Δηλαδή, ας πούμε, φτιάχνει σκαλίτσες, μισό κουτί πέτρας και φράκτη. Εμείς θα φτιάξουμε λίγο φράκτη. Θέλω να... Oh shit. Να περιτριγυρίσουμε το σπίτι μας με αυτά, αν θέλουμε. Και δεν έχω ξύνα, τέλεια. Ωραία, φτιάξουμε μια καινούρια ξύνα να έχουμε. Να σπάσουμε με αυτό που θέλει έναν αιώνα για να σπάσει. 3 λεπτά βίντεο. Ωραία. Ας φτιάξουμε κι άλλο φρακτή. Δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι ωραίο. Ε, 35 cobblestone. Νομίζω ότι δεν φτάνει τίποτα. Πώς το λένε αυτά? Cobblestone wall. Τι? What? Failed. Φράκτες βάλε γύρω θα φτιάξω φράκτη. Και τώρα νομίζω ότι πρέπει να κοιμηθώ ή κάτι τέτοιο. Νύχτωσε. Όχι, αλλά είναι έτοιμο μεσημέριας. Κοιμήσου ρε, κοιμήσου ρε. Καληνύχτα.
1, 2, 3. Fail. Μου λείψαν πολύ λίγα. Παρόλο που έχω άλλα 17. Ταντα! Έφτιαξα υπερβολικά πολλά. Το έκανα σωστό. Όπως πάντα, fail. Έφτασε και περίσσεψε κι ένα. Πού να το βάλουμε. Fail. Anyway. Αφού έχουμε την αξίνα, να σπάσουμε για λίγη πέτα ακόμα. Ο καλύτερος τρόπος για να βρεις πέτρα είναι αυτό. Να κατεβαίνεις κάτω, να βρεις πέτρα, να τη σπάσεις. Να μαζεύεις. Τώρα θα φτιάξουμε εργαλεία από πέτρα. Μου μείνε ένα dirt, αν είναι δυνατόν. Δεν πειράζει. Κανονικά φτιάξουμε ένα τσεκούρι και να μαζέψουμε λίγα ξύλα, γιατί δεν έχουμε ξύλα και πρέπει να μαζέψουμε με το τσεκούρι για να κόψουμε πιο γρήγορα τα δέντρα. Καταλάβατε. Νομίζω, δεν ξέρω. Και μια αραχνούλα εκεί. Δεν φαίνεται καλά. Εκεί πέρα. Δεν φτάνω. Άρα και σπάω αυτό. 13 ξύλα. Ναι. 13 ξύλα. Και 12 πέτρες. Ταν. Fail. Θα σας δείξω στο part 3 πως φτιάχνουμε αυτό, το οποίο είναι κάρβουνο. Ναι, ακόμα ξύλα. 6 να πάρουμε, να φτιάξουμε με stick. Ξυλάκια. Να φτιάξουμε μια αξίνα. Ένα σπαθάκι. Και θα αποθηκεύσουμε στον μπαούλο. Όλα. Ναι, όλα είπα. Εκτός από τα άχρηστα που. Όπως το ένα χώμα και το μανιτάρι, αν είναι δυνατόν. Πώς. Έλεος. Ναι. Στο part 3 μπορεί να έρθουμε με τον Flash ή με τον Steve. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν άλλαξα και skin, τώρα σας το λέω. Νομίζω το καταλάβατε όλοι. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.